Έβγαζα κιλά, στρώχοντα καφρά, μες στη γειτονιά. Έχω ρεφτά, έχω πράγκα πολλά. Μες στα μάξια θέλω κυβικά. Από μικρός ήξερα το ένα και το άλλο τι είναι το σωστό. Είναι τον καφρό, σου δίνω το κιλό. Μες στη γειτονιά, άλλοι από μικρά παιδιά. Μπάτσι πίσω περιβολικά. Και γαμώ τη θύρα την 7. Θύρα 13, μεγάλωσε η αστυνομία. Γαμώ τα περιβολικά. Και όλη την 7. Έβγαζα λεφτά, στο για ΑΚ μες στη γειτονιά. Σου δίνω το κόκο, θέλω τον καφρό. Θέλω το κιλό. Μιλάει το beat. Δεν θα πας να γαμηθείς. Έβγαζα λεφτά μες στη γειτονιά. Και σε γαμάω με τη μάνα σου μες στον Πειραιά. Θέλω λεφτά πολλά, θέλω καφρά. G-Class, Mercedes, Έβγαζα λεφτά από μικρά.